άσχετο. Λοιπόν, πάμε και στο Λάζο Μαντικό. Να δούμε αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Στο στρατηγό Λάζο. Γιατί μας περιέγραφε, στρατηγέ μου, εδώ, ότι πώς είναι, να δούμε λίγο πώς είναι τα συστήματα, αντι-drone συστήματα. Γιατί εδώ χρησιμοποιείται και τοπικά και στην Ελλάδα συγκεκριμένα συστήματα. Για να μας τα πει ο Λάζος λίγο. Καλή σας ημέρα. Βλέπετε, είμαι δίπλα από ένα drone το οποίο θα απογειωθεί αυτή τη στιγμή. Είναι τα συστήματα που λέμε, αυτό είναι το drone που βλέπετε δίπλα μου ακριβώς. Και ακριβώς εδώ που είναι ο κύριος Καλέμης, ο οποίος είναι τεχνικός συστημάτων ασφαλείας, κρατάει στα χέρια του ένα σαν όπλο. Αυτό λοιπόν είναι το σύστημα αντι-drone, κύριε Καλέμη, σωστά? Μάλιστα, αυτό είναι ένα αντι-drone χειρός. Αυτό, θα θυμάστε που σας έλεγα χθες και την είδηση με τις φυλακές που αναχέτησαν drone το οποίο πήγε να αφήσει παράνομο υλικό μέσα στις φυλακές. Με ένα τέτοιο σύστημα το έκαναν Παναγιώτη και Στέφανε και Παναγιώτη. Πάμε να δούμε όμως πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα. Εγώ θα πάω προς τα πίσω, γιατί με το που το πατήσει μπορεί να χαθεί και η συχνότητα του μικροφόνου, τα πάντα. Δηλαδή τα ρίχνει όλα. Τι γίνεται ακριβώς με το που το πατήσει? Ελάτε λίγο πιο πίσω και περιγράψτε μας. Πατήσουμε εδώ τη σκανδάλη, ενεργοποιούνται το multiband. Χάσαμε και τον ήχο, όπως μας είπε και ο Λάζος. Δηλαδή ότι με αυτό το σύστημα ρίχνει τα πάντα επί της ουσίας. Αυτός πρέπει να είναι παρεμβολέας. Προφανώς, και ρίχνει το σύστημα, το ηλεκτρονικό σύστημα που είναι πάνω το drone και κατεβαίνει. Να το βλέπουμε. Έπεσε. Το ρίχνει ήρεμα, βέβαια, μην το χαλάσει, εμπροκειμένο, αλλά το ρίξε. Ναι, βέβαια. Το ρίξε, πάρτο. Αυτό είναι ένα drone, το οποίο είναι ένα μικρό drone. Με τον χειριστή του drone. Να σου πω, Λαζό, κύριε Καλεμή. Χάνει την επαφή του με το που το πατήσει. Με το που πατήσει το συγκεκριμένο, φεύγει, χάνει την ηλεκτρονική επαφή, οτιδήποτε και πέφτει αυτό. Τελειώνει. Ακριβώς. Χάνεται η επικοινωνία ανάμεσα στο χειριστή και στο drone. Παρεμβάλλεται με αποτέλεσμα το drone είτε να προσγειωθεί στο ίδιο σημείο, είτε να γυρίσει από εκεί που ξεκίνησε. Να ρωτήσω τώρα αυτό, για να καταλάβω, μισό λεπτό, Λάζο μου, για να καταλάβουμε. Αυτό είναι μια μικρογραφία του πράγματος όλου. Δεν είναι τα πολεμικά drone είναι μεγαλύτερα. Ασφαλώς. Πολλά. Και τα οπλικά συστήματα αντι-drone είναι πολύ μεγαλύτερα. Ο μηχανισμός αποτροπής όμως είναι ο ίδιος, αν καταλαβαίνω σωστά. Ναι, η φιλοσοφία είναι η ίδια της τεχνολογίας. Ναι, αυτό αποκόπτω από το χειριστή τον drone. Παναγιώτη, και αυτό εδώ. Ναι. Ναι, βέβαια υπάρχουν και άλλοι τρόποι, όπως το spoofing, το hijacking. Υπάρχουν και άλλες τεχνολογίες, οι οποίες παρεμβαίνουμε στην επικοινωνία του drone με τον χειριστή και κάνουμε τον drone ότι είμαστε εμείς οι χειριστές και το κάνουμε ό,τι θέλουμε. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι στο defense, στην άμυνα. Αλλά εδώ πέρα δείξαμε τώρα την αναχέτηση με τη μέθοδο του RF jamming. Δηλαδή της παρεμβολής των συγχρονίτων. Βλέπετε εδώ, Παναγιώτη, και αυτό το βαλιτσάκι που είναι σαν βαλιτσάκι της ΕΕΠ είναι και το ραντάρ που λέμε, που εντοπίζουν τα drone, σωστά? Ναι. Βλέπετε και την οθόνη, τι μπορεί να δει δηλαδή κάποιος σε αυτό το ραντάρ. Πριν την αναχέτηση πρέπει να κάνουμε και μια ανίχνευση. Πρέπει να ανιχνευτούν τα drone, να δούμε προς τα πού έρχονται, με τι ταχύτητα, ύψος, όλη αυτή την πληροφορία. Αυτό τι ακτίνα πιάνει, δηλαδή μπορεί να εντοπίσει τα drone σε πόσα χιλιόμετρα? Το συγκεκριμένο βαλιτσάκι είναι περίπου στα 5 χιλιόμετρα, αλλά τα πολεμικά πιάνουν μέχρι 150 χιλιόμετρα, πολλά χιλιόμετρα. Να, για να ρωτήσουμε τον στρατηγό κάτι. Και μπορούν να βρουν όλα τα drone, έτσι, είτε πετάνε στην επιφάνεια της θάλασσας, υπάρχει, δηλαδή ο Κίμον, η φρεγάτα μας, μπορεί να εντοπίσει όλα αυτά τα drone. Έχει μέσα artificial intelligence. Να ρωτήσουμε και τον στρατηγό Μπαλτζόη γι' αυτό. Μπορεί να καταλάβει αν είναι πουλί, αν είναι θάλασσα, αν είναι πουλί. Βέβαια. Μπορεί να τα καταλάβει όλα αυτά. Να ρωτήσουμε και τον στρατηγό Μπαλτζόη για αυτό. Εμείς, κύριε Μπαλτζόη, όπως είδαμε, γιατί οι αεράμινες δεν χρησιμοποιούν σήματα, ας πούμε, ώστε να καταρρύψουν τα drones και χρειάζονται πυρομαχικά? Δεν χρειάζεται απαραίτητα πυρομαχικά. Η φρεγάτα Ψαράς κάπως έτσι λειτουργεί, με ηλεκτρονικά σήματα. Να. Και το έχουμε δοκιμάσει στην Ερυθρά Θάλασσα και... Στρατηγέ, πιάνει όλες τις συχνότητες όμως, γιατί μπορεί να έχει ρώσικες συχνότητες, μου λένε πάνω, κάποια drone. Όχι, Γι' αυτό σηκώνει πυρομαχικά, αν δεν πιάνει συχνότητες, έτσι δεν είναι? Δεν γνωρίζω αυτή τη λεπτομέρεια. Εκείνο που ξέρω ότι είναι ο μηχανισμός λειτουργεί έτσι. Παρεμβολή, δηλαδή ο κένταυρος που έχουμε στις φρεγάτες λειτουργεί με παρεμβολή κλπ. Αλλά αν θέλετε να σας πω και κάτι πιο καινούριο. Το Ισραήλ σε αυτό το πόλεμο, ιδίως τα drones που έρχονται από το Λίβανο, χρησιμοποίησαν για πρώτη φορά ένα νέο σύστημα που λέγεται Iron Beam. Δηλαδή αυτό με λέιζερ καταρρίπτει
Δηλαδή το καταστρέφει στον αέρα. Στον αέρα. Το λέιζερ το άρα καταρρίπτει. βλέπετε, ναι, το καταρρίπτει γιατί έχει. Πώς λειτουργεί. Το δοκιμάζαν τόσο καιρό και πρώτη Ισραηλινοί τώρα το δοκιμάζουν πλέον επί του πεδίου. Αυτό έχει μια γεννήτρια πίσω, φορτίζει αυτό και με λέιζερ δηλαδή εκτοξεύει μια ακτίνα λέιζερ σε χιλιόμετρα. Ναι. Το ακουμπάει, όχι με όπλο. Το ακουμπάει και γεια σας. Όχι όπλο, έχει δηλαδή ένα ας πούμε πυροβόλο εικονικό, το βλέπεις, το σκοπεύεις και χτυπάει το λέιζερ, φεύγει σε απόσταση 5-10 χιλιόμετρα και το καταστρέφει στον αέρα. Εντάξει, το έχω τρελαθεί τώρα, έτσι. Μας τρελάνατε τώρα με αυτή την πληροφορία.